Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Games. Είμαι ο Χρήστος και σήμερα θα δούμε όλο μου το setup αναλυτικά, όλα τα πράγματα, ξέρετε, τα πάντα. Ιδού η οθόνη μου. Είναι της MSI, κάνει 250 ευρώ, είναι πάρα πολύ καλή, 144 Hz τη συστήνω. Το πληκτρολόγιο μου είναι ένα της ADX, πολύ καλό, κάνει γύρω στα 40-50, κάπου εκεί. Είναι πάρα πολύ καλό. Μάγκες, πάρα πολύ καλό. Εγκρίνω κατά πάρα πολύ. Εγκρίνω. Τώρα κάτι πάτησα. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ είναι το mousepad μου, είναι ένα της Logitech το 90. Τα ακουστικά μου είναι της Extreme, είναι Extreme Me νομίζω, ή Extreme λέγεται, αν και δεν είναι Extreme Me. Έτσι το λέει η μάρκα, θα σας το διαβεβαιώσω τώρα. Ναι, λέγεται Extrike Me. Είναι πάρα πολύ καλά, γενικότερα. Τα συστήνω να τα πάρετε, κάνουν 40 ευρώ, όσο είπα πριν. Το ποντίκι μου είναι ένα της Element, είναι αρκετά μικρό, πολύ καλό, αθόρυβο στο κλικ, ακούστε. Ίσα που ακούγεται κάτι. Πάρα πολύ καλό. Αυτό εδώ το control είναι της Logitech, πάρα πολύ καλό. Το κινητό μου δεν μας ενδιαφέρει. Πάμε στον υπολογιστή. Είναι ένα κουτί της Cooler Master, η κάρτα είναι GB, το τροφοδοτικό Cooler Master, η μητρική GB, τα φανάκια δεν θυμάμαι, ο επεξεργαστής μου είναι i7 10 της γενιάς, έχω μια τιμονιέρα εδώ της Logitech, εκεί κάτω έχω πάλι το τέτοιο. Γενικά αυτό είναι ο υπολογιστής μου. Τώρα σε ποιους αρέσει δεν ξέρω. Αυτά. Bye.